Εμένα μου έχει μιλήσει για εσάς με τα καλύτερα λόγια. Σας θεωρεί τη δεύτερη της οικογένεια. Ναι, βέβαια, αφού την πρώτη έχει βαλθεί αμέτη μου χαμένη να τη χαλάσει. Ναι, είχε μια ατυχία με τον πρώτο της γάμο η Μπέμπα. Ποια Μπέμπα? Εγώ καλέ, έτσι με λέει ο Άλκης. Α, ο Άλκης. Λοιπόν, κύριε Άλκη. Κοιτάξτε, κυρίες μου. Εμένα μου αρέσουν οι καθαρές εξηγήσεις. Μπράβο, μπράβο. Εγώ για την Μπέμπα έχω σοβαρούς σκοπούς. Σοβαρούς? Όλγα να σερβίρω τους καφέδες. Κάτσε καλά, περίμενε. Με την Μπέμπα ταιριάζουμε καταπληκτικά γιατί είναι άνθρωπος ζεστός. Φουρνέλο. Αλλά και σταθερός. Σταθερός γρανίτης είναι αυτή. Έλα βρε Άλκη, με κάνεις και ντρέπομαι. Βάλε κόσκινο. Λοιπόν, κύριε Άλκη μου, τι δουλειά κάνετε? Εισαγωγεύς ειδών υγιεινής. Μπιντέδες. Και πιτέδες. Αχ, έχει κάτι μπανιέρες, ειδικά μια μεγάλη. Αχ, πες Άλκη πώς είναι εκείνη που μ' αρέσει. Είναι έτσι μεγάλη, σε στήλα χιβάδας, με χρυσή τρέσα γύρω-γύρω και η μπαταρία της είναι σαν χταπόδι. Μη μου πείτε ότι έχετε κι άλλες που οι ρουμπινέδες είναι σαν κουτσομούρες. Όχι, απλοί ρουμπινέδες. Πάλι καλά. Αχ, αυτή η μπανιέρα είναι μέσα στην καρδιά μου. Μια τέτοια μπανιέρα θέλω να έχω. Να βγαίνει σαν την άνοιξη του Βοντιτσέλη. Μα τέτοια θα βάλουμε στο σπίτι μας, Μπέμπα. Στο σπίτι σας, Όλγα τους καφέδες. Κάτσε, παιδί μου, περίμενα, μα είναι θα σου πω. Καλή θα παντρεύονται. Και τι σχέση έχει αυτό με τους καφέδες? Καλέ, καμία. Καμία άλλη έτσι πρωτότυπη μπανιέρα πουλάτε? Α, έχει και μια άλλη, πολύ μεγάλη, σε σχήμα καρδιάς, για 2 άτομα. Αλλά εμένα μου αρέσει πιο καλά η αχιβάδα. Ανάρπαστη θα γίνει αυτή. Πάντα το τελευταίο καιρό έχουν πέσει γενικά οι πωλήσεις μας. Έχει τσακίσει ο πόλεμος στον Περσικό. Περαστικός είναι ο πόλεμος. Και μετά, να οι μπανιέρες, να οι μπιντέδες, να οι λεκάνες. Χρυσές δουλειές θα κάνετε. Όλος ο κόσμος στις λεκάνες και στους μπιντέδες θα πέσει με τα μούτρα. Και με δουλειά και με αναδουλειά, εμένα ο Άλκης μ' αρέσει. Σ' αρέσει, Ειρήνη, φέρ τους καφέδες. Αμάν με αυτούς τους καφέδες, ή φέρτε τους ή μην τους παίρνετε. Φέρ τους. Έφτασε! Λοιπόν, τι λέγαμε? Για τον πόλεμο στον κόλπο. Α, ναι. Τι εντυπωσιακός πόλεμος. Τι σας εντυπωσίασε, καλέ? Τα πάντα. Είναι ο πρώτος ηλεκτρονικός πόλεμος στην ιστορία της ανθρωπότητας. Είναι καλό αυτό για μας. Εγώ τι να σας πω, έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ. Αυτόν τον πόλεμο τον έχω παρακολουθήσει από την πρώτη στιγμή. Τον έχω γραμμένο και σε βιντεοκασέτες. Για να τον βλέπετε όταν πλήττεται. Ξέρετε, εμένα με ενδιαφέρουν πολύ τα θέματα του πολέμου. Άλλωστε, έχω πολεμήσει κι εγώ ο ίδιος. Άγιε, πού πολεμήσατε? Στην Κορέα! Στην Κορέα. Δεν μου το έχεις πει αυτό, Άλκη. Δεν έτυχε. Ένα-ένα μας τα βγάζει ο κύριος Άλκης. Ώστε Κορέα, Βέβαια. Η Κορέα είναι ίσως η πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου. Με έχει σημαδέψει. Τον έχει σημαδέψει. Το συζητάτε. Υπάρχει πιο σημαντική εμπειρία στη ζωή ενός άνδρα που έχει πολεμήσει από την εμπειρία του πολέμου. Πώς, Άλκη μου, υπάρχουν κι άλλες σημαντικές εμπειρίες στη ζωή. Ο έρωτας δεν είναι σημαντική εμπειρία. Δεν συγκρίνεται. Πώς? Τι επιμένεις, καλέ, αφού σου λέει δεν συγκρίνεται. Μα ξέρετε τι είναι να είσαι χωμένος μέσα στα χαρακόμματα με το όπλο στο χέρι και να περιμένεις. Όχι, δεν ξέρουμε. Τυχαίνει να για βέστε. Αυτή η ύπουλη σιωπή πριν από την ομοβροντία της μάχης. Είναι μια στιγμή φοβερή που σε δένει για πάντα με το συμπολεμιστή σου. Τι μου λέτε? Όλοι εμείς που έχουμε πολεμήσει στην Κορέα έχουμε ένα σύλλογο και μαζευόμαστε κάθε τόσο και τα θυμόμαστε. Αφού περάσατε τόσο άσχημα, γιατί θέλετε να το θυμάσαστε? Η κακοχία δεν είναι τους ανθρώπους. Και πάτε και εκδρομούλες με αυτό το σύλλογο? Βεβαίως. Έχετε πάει και στα Καλάβρητα? Έχουμε πάει και στα Καλάβρητα. Φέτος θα πάμε στις Πρέσπες. Άμα θέλει και η Μπέμπα. Δεν ξέρω, θα θέλει. Να δούμε. Έτοιμα τα καφεδάκια. Έλα, Όλγα. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί. Γιατί? Ο κύριος Άλκης μας διηγείται πώς πολέμησε στην Κορέα. Στην Κορέα! Βεβαίως, Δεσποινή Ειρήνη. Έχω τραυματιστεί κιόλας. Αυτός το λέει και χαίρεται. Τραυματίστηκα κατά την προέλαση των συμμαχικών στρατευμάτων από την Μπουζόν προς την Ιντσόν και τη Σεούλ υπό τα διαταγάς του ταξιάρχου Βίλιαμ Ρόμπερτς. Το ανάποδο του Ρόμπερτ Βίλιαμς δηλαδή. Μάλιστα. Αρχηγός των Βορείων ήτο ο Λι Κουομού. Πώς τον είπατε? Λι Κουομού. Μαζί με τον Βολ Κισάου, τον επιλεγόμενο και διαβολεμένο στρατηγό. Από το όνομα φαίνεται αυτός πολύ διαβολεμένος τύπος, πολύ. Αλλά
τα συμμαχικά στρατεύματα απόθυσαν τα στήφη των βορείων μέχρι τον ποταμό Γιαλού. Τόσο μακριά λέει. Βεβαίως. Αλλού Γιαλού δηλαδή. Αλλά δυστυχώς εκεί, όταν ήμεθα παρά των ποταμών Γιαλού, εισήλθε και η Κίνα εις τον πόλεμο υπό τον αρχιστράτηγο Λιν Πιάο, οπότε έγινε Της Κορέας. Μάλιστα. Εκεί τραυματίστην κι εγώ. Η τον Ήξ, σιγή πλώνετο στην παραποτάμιον περιοχή. Εγώ είχα περίπολο με το 19 Σιμσιρίκι. Α, Κορεάτης αυτός. Όχι, Έλλην. Θράξ. Σε μια κούρμπα λοιπόν του ποταμού, εκεί όπου υπλώνεται ο οριζόν, για μια στιγμή επεσήμανα μία συστάδα θάμνων να κινείται. Το είπα στο 19 Σιμσιρίσκι, αλλά εκείνος δεν του έδωσε σημασία. Ή το ζώνο Σιμσιρίκι. Και έφνησε. Μας χτύπησαν με τα μυδραλιοβόλα. Καλύψε Σιμσιρίκι, του φώναξα και έπεσα στο χώμα. Και τότε άρχισαν να πέφτουν οι οβίδες βροχή. Άστραψε ο ουρανός από τη λάμψη. Αλλά αυτός το κίνησε. Και τότε δέχθην το πρώτο θαύσμα οβίδος εδώ πέρα. Εδώ. Καλέ, θα του έρθει τίποτα. Πονούσα και πολεμούσα. Και τότε έφτασε το τάγμα και μας έσωσε από τα νύχια των βορείων. Σταμάτα, Άλκη μου, σταμάτα. Και τότε γενικεύθηκε η μάχη. Τα μυδραλιοβόλα, οι οβίδες. Και μέσα στο κουρνιαχτό και τον κρότο του πολέμου άκουσα τη φωνή του ταξιάρχου Βίλιαμ Ρόμπερτς να φωνάζει: «Είτε παιδες Ελλήνων, ελευθερούτε πατρίδαν!» Μη, Άλκη μου, μη, θα σου έρθει ταμπλάς. Λοιπόν, Μπεμπέκα, διάλεξε τι προτιμάς. Πρέσπες ή καλάβρητα.